Και όμως έχουμε και ως τρίτο και τελευταίο ομιλητή τον κύριο Μαρσέλ Περές, του οποίου τη σχέση με τον Λικούργο Αγγελόπουλο την παρουσίασαν αρκετά καλύτερα από μένα ομιλητές που προηγήθηκαν, όπως ο κύριος Τέντες και βέβαια τώρα και ο κύριος Παπαθανασίου. Εγώ από τη μια μεριά θα αρκεστώ να πω ότι ο κύριος Μαρσέλ Περές είναι ένας από τους πλέον γνωστούς και διακεκριμένους ερευνητές, κυρίως αλλά όχι αποκλειστικά των πρώιμων εκκλησιαστικών μελών της Δυτικής Εκκλησίας, όλες τις εκφάνσεις τους, τοπικές και γενικές, αλλά επίσης θα θυμίσω και στους ελάχιστους φοιτητές του τμήματος που βλέπω κυρίως από παλαιότερα εξάμηνα, ότι στο μάθημά μου Γενική Επισκόπηση Ιστορία της Μουσικής 1 και στη θεματική ενότητα Αρχές της πρώιμης Ευρωπαϊκής Πολυφωνίας ακούγαμε και σχολιάζαμε από το ρεπερτόριο των τρόπων του Μπενετικάμους από τη Μονή του Αγίου Μαρσιάλ τον τρόπο στύρψ γεσέ, όπως επίσης και την αρχή του Οφίτσιουμ Ντόμινε, του ψαλμού Ντόμινε Λάμπια Μέα Απέριες, και είχα παρουσιάσει τότε τον κύριο Μαρσέλ Περές, χωρίς βέβαια να τον παρουσιάσω ως πρόσωπο, αλλά ως έργο. Και σήμερα είχα και εγώ τη μεγάλη χαρά για πρώτη φορά να τον γνωρίσω με την ευκαιρία αυτής της εκδήλωσης και θα έχω και την τιμή να μεταφράζω την ομιλία του. Je suis très heureux d'être ici. Είμαι πολύ ευτυχής που είμαι εδώ. C'est le moment de présenter le travail que nous avons fait avec Lycurgos depuis 27 ans. Είναι η στιγμή να παρουσιάσω την εργασία που έχουμε κάνει μαζί με τον Λικούργο εδώ και 27 χρόνια. C'est plus qu'un travail, c'est une épopée. Είναι πολύ περισσότερο από μια εργασία, είναι μια εποπυΐα. Et vous connaissez Lycurgos, on vient de parler de lui pendant toute l'après-midi. C'est un homme d'une richesse extrême, c'est un homme qui a énormément travaillé, énormément cherché. Ξέρετε τον Λικούργο, έγινε πολλή συζήτηση για αυτόν κατά τη διάρκεια αυτής της ημερίδας. Είναι ένας άνθρωπος εξαιρετικός, όχι συνηθισμένος, ένας άνθρωπος που έχει δουλέψει πάρα πολύ, έχει πάρα πολύ ερευνήσει. Et c'est l'homme qui a la dimension pour essayer de refaire les liens entre l'Église latine et l'Église grecque. C'est un travail énorme et avec Lycurgos, nous avons essayé de faire les premiers pas. Και είναι ένας άνθρωπος που έχει τις διαστάσεις για να προσπαθήσει να ανακαλύψει, να ανιχνεύσει τις σχέσεις ανάμεσα στη Λατινική Εκκλησία και την Ελληνική, και αυτό τον δρόμο σε συνεργασία τον έχουμε προχωρήσει μαζί με τον Λικούργο. Lorsque j'ai commencé à étudier le chant latin du premier millénaire, όταν άρχισα να μελετάω το μέλος το λατινικό της πρώτης χιλιετηρίδας, très rapidement, j'ai vu mes limites. Πολύ γρήγορα είδα τα όρια μου. On ne peut pas regarder le chant liturgique latin du premier millénaire. Δεν μπορούμε να δούμε το λειτουργικό μέλος το λατινικό της πρώτης χιλιετηρίδας Si on ne considère pas également ce qui s'est fait dans les églises d'Orient. Αν δεν εξετάσουμε παράλληλα τι είχε γίνει στις χριστιανικές εκκλησίες της Ανατολής. D'ailleurs, dans le premier millénaire, on ne peut pas parler d'église d'Occident ou d'église d'Orient. Εξάλλου, κατά τη διάρκεια της πρώτης χιλιετηρίδας δεν μπορούμε να μιλάμε για εκκλησία της Δύσης και εκκλησία της Ανατολής. Nous sommes dans une même communauté culturelle, spirituelle et liturgique. Είμαστε σε μια κοινότητα λειτουργική, θρησκευτική και πολιτιστική. Le deuxième millénaire, je ne vais pas en faire l'histoire, mais le deuxième millénaire nous a éloignés. Η δεύτερη χιλιετηρίδα, δεν θα κάνω την ιστορία, αλλά μας απομάκρυνε. Et maintenant, nous comprenons bien que le troisième millénaire doit
aller dans le sens d'une connaissance réciproque et d'une unité. Και τώρα στην τρίτη χιλιετηρίδα καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να αρχίσουμε να γνωριζόμαστε αμοιβαία και να πάμε προς μία αμοιβαία ενότητα. Cette unité, il faut la chercher en contemplant ce qui s'est passé pendant le premier millénaire. Αυτή την ενότητα πρέπει να τη δούμε θεωρώντας αυτό που έγινε, αυτά που υπήρξανε κατά την πρώτη χιλιετηρίδα. Comprendre comment ce christianisme qui vient du Proche-Orient να καταλάβουμε πώς αυτός ο χριστιανισμός που έρχεται από την Εγγύης Ανατολή a été transmis à l'Europe occidentale au travers de la culture grecque. Διαδόθηκε στη Δυτική Ευρώπη μέσα από τον ελληνικό πολιτισμό. Comprendre aussi à quel point la culture romaine est complètement construite, façonnée par la culture grecque. Να καταλάβουμε επίσης πώς ο ρωμαϊκός πολιτισμός διαμορφώθηκε μέσα από τον ελληνικό πολιτισμό. En ce moment, nous célébrons à Moissac, alors je suis à Moissac, à l'abbaye de Moissac, nous célébrons à Moissac l'anniversaire des 950 ans de la consécration de l'Église. Διορτάζουμε αυτό το καιρό Moissac, je suis à moi. La consécration, c'est lorsqu'on bénit une église. Oui, 950. 950 en 950 en année. Année 950 à quelle église? À Moissac, c'est là où je suis, c'est le monastère de Moissac. À Moissac. Γιορτάζουμε στη μονή του Moissac. Moissac, oui, oui. Στη μονή του Moissac, που έγινε το 1950, την επέτειο για την ίδρυση της μονής του Moissac. Ναι. Alors, dans la liturgie de la consécration, la première chose que dit le célébrant lorsqu'il rentre dans l'église. Σε αυτή τη λειτουργία που γίνεται με την ευκαιρία αυτής της επετείου, το πρώτο πράγμα που λέει ο ιερέας που τελεί τη λειτουργία μπαίνοντας στην εκκλησία, dit que la paix soit dans ce lieu. Να υπάρχει ειρήνη σε αυτό το μέρος. La paix qui est le verbe de Dieu. Η ειρήνη που είναι ο λόγος του Θεού. Et ensuite le célébrant va au milieu de l'église et il va écrire sur le sol l'alphabet grec et l'alphabet latin. Και μετά ο ιερέας που τελεί τη λειτουργία πάει στη μέση της εκκλησίας και γράφει στο πάτωμα το ελληνικό και το λατινικό αλφάβητο. Ça signifie clairement que le verbe de Dieu, il est transmis aux hommes par un langage et c'est au travers de cette culture grecque traduite en latin que va s'opérer la sanctification par le verbe de Dieu. Αυτό σημαίνει ότι ο λόγος του Θεού έχει διατυπωθεί σε μια γλώσσα και αυτή η γλώσσα είναι η ελληνική γλώσσα και μέσα από αυτή τη γλώσσα περνάει στη λατινική και μέσα από αυτό τον λόγο του Θεού θα πραγματοποιηθεί η επετειακή εκδήλωση για την μονή, την ίδρυση της μονής το 950 μετά Χριστόν. L'observation de ce rite nous montre comment il faut essayer de chercher l'esprit de cette union entre le monde grec et le monde latin. Η τέλεση, αυτό το τελετουργικό μας δείχνει τον δρόμο μέσα από τον οποίο πρέπει να καταλάβουμε την ενότητα ανάμεσα στον ελληνικό και στον λατινικό κόσμο. Oublions l'histoire. Ξεχνώντας την ιστορία. Oublions la théologie. Ας ξεχάσουμε την ιστορία, ας ξεχάσουμε τη θεολογία. Regardons les fêtes et les rites. Ας κοιτάξουμε τα γεγονότα και τις τελετουργίες. Lorsque, au IXe siècle, l'Église latine réorganise tout son chant, όταν τον 9ο αιώνα η Λατινική Εκκλησία αναδιοργανώνει ολόκληρο το μέλος της, tous les termes de la théorie musicale sont en grec. Όλοι οι όροι της μουσικής θεωρίας είναι στα ελληνικά. Lorsque on consacre une église, όταν εγκαινιάζουμε μία εκκλησία, on va bénir l'église avec un mélange d'eau, de vin, de sel et de cendre. Vous voyez ce que c'est la cendre? Στάχτη.
Όταν εγκαινιάζουμε μια εκκλησία, την ευλογούμε με ένα μείγμα νερού, αλατιού, κρασιού και στάχτης. Le vin vient de Grèce. Το κρασί έρχεται από την Ελλάδα. Le sel vient de Rome. Το αλάτι από τη Ρώμη. La cendre vient d'Irlande. Η στάχτη έρχεται από την Ιρλανδία. Qu'est-ce que ça veut dire? Τι σημαίνει αυτό? Le vin de Grèce, parce que c'est de la Grèce qu'il faut aller chercher l'origine de ce sacrement. Το κρασί που έρχεται από την Ελλάδα σημαίνει ότι από την Ελλάδα πρέπει να αναζητήσουμε την καταγωγή αυτού του μυστηρίου. Le sel, parce que le sel va conserver, le sel va purifier, le sel sert à transmettre. Το αλάτι, γιατί το αλάτι είναι αυτό που θα καθαρίσει, θα καθάρει, αυτό που θα συντηρήσει. La cendre qui vient d'Irlande, pourquoi? Η στάχτη που έρχεται από την Ιρλανδία, γιατί? Qu'est-ce que la cendre? La cendre, c'est une matière qui a été brûlée. Τι είναι η στάχτη? Είναι μια ύλη που έχει καεί. Elle a été brûlée, elle devient de la cendre, et la cendre elle-même devient un ferment pour la terre. Έχει καεί και επομένως η στάχτη η ίδια γίνεται ένα στοιχείο γονιμοποίησης για τη γη. L'Irlande, pour les Européens au Moyen-Âge, représente l'endroit le plus éloigné de la terre vers l'ouest. Η Ιρλανδία για τον άνθρωπο του Μεσαίωνα αντιπροσωπεύει τη χώρα, το μέρος, τη γεωγραφική περιοχή, την πιο απομακρυσμένη της Δύσης. Ça veut dire que cette cendre d'Irlande, c'est le vieux monde qui a été brûlé par le feu, qui est régénéré et qui va connaître une nouvelle vie grâce à ce vin qui vient de Grèce et à ce sel qui vient de Rome. Αυτό σημαίνει ότι αυτός ο ακραίος προς τη Δύση κόσμος, ο οποίος κάηκε και μας δίνει τη στάχτη του, ενωμένος με το κρασί που έρχεται από την Ελλάδα και το αλάτι που έρχεται από τη Ρώμη, θα αποτελέσει το θεμέλιο για να χτιστεί η συνέχεια. Retournons à la musique. Ας γυρίσουμε στη μουσική. Le nom des modes sont des noms grecs. Οι ονομασίες των τόνων είναι ελληνικές. Πρώτος, δεύτερος, τακτικά, αριθμητικά δηλαδή. Le nom pour chaque degré de l'échelle sont aussi des noms grecs. Οι ονομασίες για κάθε βαθμίδα είναι επίσης ελληνικές, είναι οι αρχαίες ελληνικές. Les formules d'intonation pour les modes. Οι τύποι των ηχημάτων για τους τρόπους, για τους τόνους. Les formules d'intonation, on trouve les plus vieilles mélodies de ces formules d'intonation dans les manuscrits du sud-ouest de la France du Xe et du XIe siècle. Για αυτούς τους τύπους των ηχημάτων βρίσκουμε τις πιο αρχαίες μαρτυρίες σε χειρόγραφα της Νότιας Γαλλίας. Jusqu'à la fin du XIe siècle, στο τέλος του 11ου αιώνα, dans tout le sud de la France, σε όλο το νότο της Γαλλίας, on a l'habitude de chanter pour les grandes fêtes les chants de l'ordinaire en grec. Υπήρχε η συνήθεια να ψάλλονται τα μέλη του ordinarium της λειτουργίας στα ελληνικά. Παρένθεση δική μου, ακόμα και σήμερα το Kyrie eleison, που είναι μέρος του ordinarium, λέγεται Kyrie eleison, Χριστέ eleison. Άγιος ο Θεός. Και το Άγιος ο Θεός και τα λοιπά. Αλλά σας λέω τώρα, je fais une explication, j'ai ajouté sur le Kyrie eleison, Christe eleison, qui reste encore en grec. Voilà, voilà. Oui, lui, il est resté. Mais avant, on chantait le Amnos ο Θεού. Donc, lorsque l'on regarde tous ces faits, on voit bien qu'il y a une mémoire qui reste toujours présente pendant tout le premier millénaire. Όταν βλέπουμε αυτά τα φαινόμενα, συνειδητοποιούμε ότι υπάρχει μια μνήμη που μένει παρούσα καθ' όλη τη διάρκεια της πρώτης χιλιετίας. Le deuxième millénaire va connaître une toute autre histoire avec une théologie en Occident qui se développe et qui progressivement
va s'écarter de la théologie orientale. Η δεύτερη χιλιετηρίδα είναι μια άλλη κατάσταση, είναι η εποχή που θα δει στη Δύση να αναπτύσσεται μια θεολογία η οποία όλο και περισσότερο απομακρύνεται από την παράδοση της ανατολικής θεολογίας. Et culturellement, esthétiquement, les choses vont évoluer de manière différente. Και από την πλευρά την πολιτιστική και την αισθητική τα πράγματα θα πάρουν μια διαφορετική πορεία στη Δύση. Mais, Αλλά même lorsque les formes changent, les formes évoluent, ακόμα και όταν αλλάζουν οι μορφές, il y a encore des éléments qui continuent à vivre. υπάρχουν ακόμα στοιχεία που εξακολουθούν να ζουν. Et ces éléments, c'est les gestes. Και αυτά τα στοιχεία είναι οι χειρονομίες, κινήσεις. Ces éléments, c'est toutes les relations complexes qu'il y a entre la chose qui est écrite et la chose que l'on va chanter. Επίσης είναι όλες οι σχέσεις που υπάρχουν ανάμεσα σε αυτό που είναι γραμμένο και σε αυτό που θα τραγουδήσουμε, θα ψάλουμε. Ce sont des éléments anthropologiques. Είναι δηλαδή ανθρωπολογικά στοιχεία. Et donc que l'on peut très bien considérer à part des éléments culturels ou intellectuels. Στοιχεία δηλαδή που μπορούμε να τα εξετάσουμε ξεχωριστά από τα πολιτιστικά στοιχεία. Parce que ce sont des choses qui sont en relation avec l'acte de se souvenir, l'acte d'apprendre et l'acte de transmettre. Γιατί είναι στοιχεία που συνδέονται με την πράξη της μνήμης, την πράξη της μάθησης και την πράξη της διάδοσης. Je vais donner des exemples concrets. Θα δώσω συγκεκριμένα παραδείγματα. La première chose qui est très étonnante lorsque l'on regarde l'histoire de la notation dans le monde grec et dans le monde latin. Το πρώτο πράγμα που παρατηρούμε όταν βλέπουμε τη σημειογραφία στον ελληνικό και στον λατινικό κόσμο, c'est le parallélisme dans l'histoire de la notation. Είναι ο παραλληλισμός, η παράλληλη πορεία στην ιστορία της σημειογραφίας, της μουσικής σημειογραφίας. Même si le système de notation est très différent, il y a des évolutions parallèles et presque simultanées. Παρόλο το ότι τα συστήματα είναι διαφορετικά, υπάρχουν εξελίξεις παράλληλες και μάλιστα οι αλλαγές είναι σχεδόν παράλληλες χρονικά. Premièrement, la notation apparaît au même moment, fin 8e, 9e siècle. Πρώτα η μουσική σημειογραφία εμφανίζεται περίπου την ίδια εποχή, τέλος του 8ου αιώνα. Après, on va avoir des grandes transformations au 11e et au 12e siècle. Μετά έχουμε μεγάλες μεταβολές και στις δύο περιπτώσεις κατά τον 10ο και τον 10ο αιώνα. Au 13e siècle, Στον il y a de 13ο αιώνα évolutions également en Europe occidentale. Έχουμε σοβαρές και βαθιές αλλαγές τόσο στην Δυτική Ευρώπη όσο και στην Ανατολική. Au 16e, au 17e siècle, on compose en Europe occidentale, comme chez les Grecs, beaucoup. Στον 16ο-17ο αιώνα on compose beaucoup de nouvelles mélodies. Κατά τον 16ο-17ο αιώνα στη Δύση συνθέτεται με αλφαγιώτα πολύ νέα μουσική. Au 19e siècle, il y a des réformes très importantes et fondamentales dans la notation. Στον 19ο αιώνα υπάρχουν σοβαρές αλλαγές στη σημειογραφία. Μιλάμε τώρα για τη βυζαντινή μουσική. On parle de la notation. Notation byzantine et néo-byzantine. Néo-byzantine et puis chez les latins aussi. Στη Δυτική Εκκλησία επίσης. Vous voyez, c'est un peu comme en biologie, vous avez la même espèce qui se sépare, qui n'a plus de contact, mais qui continue à évoluer de manière Δηλαδή, parallèle. βλέπετε, είναι κάπως όπως στη βιολογία, όπου το ίδιο είδος διαχωρίζεται, αλλά εξελίσσεται παράλληλα, παρά το ότι δεν έχουν μια επαφή μεταξύ τους. Et enfin, à la fin du XXe siècle et au XXIe siècle, on commence à comprendre que nous avons un patrimoine commun. Και τέλος, στο τέλος του 20ου αιώνα και στις αρχές του 21ου, αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε ότι έχουμε μια κληρονομιά που είναι και κοινή. Alors, je vais terminer en rappelant très rapidement le travail que nous avons fait avec les Kourgos. Θα τελειώσω λοιπόν θυμίζοντας τη δουλειά που έχουμε κάνει μαζί με το Λικούργο. Bon.
résumer 27 ans en 7 minutes, ça va être un peu difficile. Μια περίληψη 27 χρόνων σε 5 λεπτά είναι βέβαια λίγο δύσκολη. Mais on va essayer d'aller à Αλλά l'essentiel. θα δοκιμάσω να πω το πιο ουσιώδες. Bon, premièrement, j'avais contacté Lycourgos lorsque j'ai commencé à travailler sur le chant vieux romain. Πρώτα να πω ότι άρχισα να έρχομαι σε επαφή με το Λικούργο όταν άρχισα να εργάζομαι πάνω στο παλαιορωμαϊκό μέλος. J'avais vu que dans le chant vieux romain, il y a des chants en grec, des versets d'Alléluia en grec, et naturellement, je ne savais pas quoi faire avec ça. Διότι είδα ότι στο παλαιορωμαϊκό μέλος υπάρχουν στίχοι στα ελληνικά και ήθελα να δω τι θα κάνω με αυτούς τους στίχους. Lycourgos nous a apporté très rapidement des dimensions fondamentales que nous n'avions pas. Ο Λικούργος μας έδωσε πολύ γρήγορα διαστάσεις του φαινομένου πολύ θεμελιακές, τις οποίες δεν τις είχαμε εμείς μέχρι τότε. Premièrement, le sens de la modalité. Πρώτα την έννοια της τροπικότητας. Toute la subtilité que peuvent avoir les intervalles. Τις λεπτές διακρίσεις που μπορεί να έχουν τα διαστήματα. Un temps différent. Par temps, je veux dire une manière d'entrer dans le son et de faire vivre le son. Μια διαφορετική αντίληψη του χρόνου και μια διαφορετική αντίληψη του ήχου. Et ça a été vraiment une révolution. Αυτό ήταν μια πραγματική επανάσταση για μας. On n'aurait jamais réussi à imaginer chanter cette musique-là comme ça sans l'apport de Lycourgos. Δεν θα μπορούσαμε ποτέ να φανταστούμε να ψάλουμε αυτή τη μουσική με αυτόν τον τρόπο χωρίς τη συμβολή του Λικούργου. Ce travail a permis également de comprendre ce qui s'est passé en Occident au cours du deuxième millénaire. Με αυτόν τον τρόπο μπορέσαμε και εμείς να καταλάβουμε καλύτερα τι έγινε στη Δύση κατά τη δεύτερη χιλιετία. Donc, ce travail a eu une influence fondamentale sur l'historiographie. Αυτού του είδους η εργασία είχε μια επίδραση θεμελιακή στην ιστοριογραφία. Très rapidement, je résume. Πολύ σύντομα, περιληπτικά. Le chant vieux romain a disparu au XIIIe siècle. Το παλαιορωμαϊκό μέλος εξαφανίστηκε κατά τον 13ο αιώνα. En fait, lorsque les papes vont en Avignon, la culture change complètement. C'est une culture française gothique. Πολύ σύντομα, όταν γίνεται η λεγόμενη αιχμαλωσία Βαβυλώνος, οι πάπες πάνε στην Αβινιό, το εκκλησιαστικό μέλος αλλάζει ριζικά. Voilà. Et le chant vieux romain, qui était le témoignage du premier millénaire, και était complètement το παλαιορωμαϊκό μέλος που ήταν ο μάρτυρας του παρελθόντος της πρώτης χιλιετίας έχει ξεπεραστεί πλέον οριστικά και εξαφανίζεται. Le vieux romain est découvert il y a un siècle, autour de 1900. Το παλαιορωμαϊκό μέλος ανακαλύπτεται εδώ και 100 χρόνια, κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα. Les musicologues ne savent pas quoi faire avec cette musique. Οι μουσικολόγοι δεν ξέρουν τι να κάνουν με αυτή τη μουσική. Quand on regarde dans la bibliographie, il faut attendre les années 1950 pour avoir les premiers articles. Όταν κοιτάζουμε τη βιβλιογραφία πρέπει να περιμένουμε τη δεκαετία του 1950 για να δούμε τα πρώτα επιστημονικά άρθρα γύρω από το παλαιορωμαϊκό μέλος. On l'étudie sous l'angle de la liturgie d'abord. Γίνονται μελέτες από τη λειτουργική σκοπιά αρχικά. Et on comprend que c'est une liturgie qui remonte au 7e, au 8e siècle. Και καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για μια λειτουργία που ανάγεται στον 7ο, στον 8ο αιώνα. Après, il y a quelques musicologues comme Michel Huglot, Bruno Steblein, Helmut Rucke qui vont commencer à étudier. Υπάρχουν μια σειρά μουσικολόγοι όπως ο Michel Huglot που αρχίζουν να μελετάνε αυτό το μέλος. Mais personne ne chante le vieux romain. Αλλά κανένας δεν το τραγουδάει, δεν το ψάλει. Donc il faut attendre 1985, soit 85 ans après la découverte pour commencer à chanter. 85. Πρέπει να περιμένουμε μέχρι το 1985 για να αρχίσουμε να το ψάλουμε αυτό το μέλος. Évidemment, c'était impossible de chanter cette musique si on ne passait pas par la source grecque. Και θα ήταν αδύνατο να ψάλουμε αυτή τη μουσική αν δεν περνούσαμε από τον ελληνικό δρόμο. Et d'ailleurs, aujourd'hui encore, à part l'organum et quelques étudiants autour de nous, personne ne chante du vieux romain. Και εξάλλου και σήμερα ακόμα, έξω από το ensemble organum, το συγκρότημα organum και μερικούς σπουδαστές γύρω από το συγκρότημα organum, κανένας άλλος
δεν ψάλει αυτό το μέλος. Parce que pour un chanteur occidental, s'il n'a pas cette connaissance du chant oriental, c'est impossible. Γιατί για έναν ψάλτη δυτικό που αν δεν έχει αυτή τη γνώση της ανατολικής παράδοσης δεν μπορεί να Donc vous voyez, la conséquence de ce travail, c'est que ça nous amène à repenser complètement l'acte du chant. Βλέπετε λοιπόν ότι η συνέπεια αυτής της εργασίας είναι να μας φέρει στο να σκεφτούμε διαφορετικά την πράξη του ψάλιν. Donc c'est une réflexion sur l'acte du chant dans la liturgie. Επομένως είναι ένας στοχασμός, ένας αναστοχασμός γύρω από την πράξη του ψάλιν μέσα στη λειτουργία. Donc vous voyez l'influence fondamentale que ça peut avoir sur la liturgie latine. Βλέπετε λοιπόν την θεμελιακή επίδραση που μπορεί να έχει όλα αυτά τα πράγματα, να έχουν όλα αυτά τα πράγματα στη λατινική λειτουργία. Parce qu'en fait, c'est une démarche qui nous demande de reprendre en compte tout l'héritage liturgique du premier millénaire. Γιατί βλέπετε είναι μια διαδικασία που μας αναγκάζει να ξανακοιτάξουμε, να λάβουμε υπόψη μας την λειτουργική κληρονομιά της πρώτης χιλιετίας. Et donc je pense que cette réactualisation de l'esprit des liturgies du premier millénaire est fondamentale aujourd'hui pour le monde latin. Και νομίζω ότι αυτή η εκ νέου ενεργοποίηση της λειτουργίας της πρώτης χιλιετίας είναι σήμερα θεμελιακή για το λατινικό κόσμο. Et naturellement, le monde grec a un rôle fondamental pour aider le monde latin à retrouver ce patrimoine commun. Και βέβαια ο ελληνικός κόσμος έχει έναν θεμελιακό ρόλο στο να βοηθήσει τον λατινικό κόσμο να ξαναβρει αυτή την κοινή κληρονομιά. Merci Nikouros. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ Λυκούριο.